χτυπημένο από τυφώνα, όπως είπες και εσύ. Το αεροσκάφος των αερογραμμών της Ταϊβάν προσέκρουσε σε κατοικημένη περιοχή των νησιών Πενγκχού. Τα διεθνή δίκτυα κάνουν λόγο για 51 νεκρούς και 7 τραυματίες, όπως είπαμε. Ωστόσο, το κινέζικο πρακτορείο People's Daily επικαλείται τις τοπικές αρχές που υποστηρίζουν ότι οι νεκροί είναι 47 και οι τραυματίες 11. Όπως αναφέρουν τα τοπικά μέσα ενημέρωσης, το αεροσκάφος εκτελούσε δρομολόγιο από την περιοχή Καουξιούγκ με προορισμό τα νησιά Πενγκχού, ενώ στο αεροπλάνο βρίσκονταν συνολικά 58 επιβαίνοντες. Πυροσβέστες αναφέρουν ότι το αεροσκάφος δεν έφτασε στο αεροδρόμιο της Μακόγκ, όπου ήταν και ο τελικός του προορισμός, και τα ίχνη του χάθηκαν από τα τοπικά ραντάρ λίγα λεπτά πριν από τη συντριβή. Στην περιοχή επικρατούν εξαιρετικά κακές καιρικές συνθήκες, με το πέρασμα του τυφώνα Μάτμο να σαρώνει την Ταϊβάν. Την ίδια στιγμή, όπως αναφέρουν και πάλι οι τοπικά μέσα ενημέρωσης. Φαίνεται λοιπόν ότι ο πιλότος δεν μπόρεσε να αποφύγει τον τυφώνα. Χτυπήθηκε το αεροσκάφος από το φαινόμενο και προσπάθησε να πραγματοποιήσει αναγκαστική ή αλλιώς βαριά προσγείωση, όπως λέγεται, χωρίς όμως επιτυχία και χωρίς κυρίως να αποφύγει την κατοικημένη περιοχή. Ράνια, οι νεκροί είναι μόνο από τους επιβαίνοντες στο αεροσκάφος ή και από τους κατοίκους της περιοχής? Αυτή είναι και μια πληροφορία η οποία δεν έχει διευκρινιστεί ακόμη. Ακόμη δεν γνωρίζουμε αν ανάμεσα στους νεκρούς είναι μόνο επιβαίνοντες ή και κάτοικοι που βρίσκονταν ανύποπτοι στα σπίτια τους εκείνη τη στιγμή. Βέβαια, θα πρέπει να πούμε ότι πάντα σύμφωνα με τα τοπικά μέσα ενημέρωσης, ο κυβερνήτης δεν πρόλαβε καν να εκπέμψει σήμα κινδύνου, αν αυτό λέει κάτι. Μάλιστα. Και εμείς βλέπουμε τα πρώτα πλάνα από τα συντρίμμια του αεροσκάφους, βλέπουμε τα όσα μεταδίδουν τα τοπικά μέσα, αλλά και τα υπόλοιπα διεθνή μέσα ενημέρωσης από το σημείο της τραγωδίας. 51 άνθρωποι βρήκαν φρικτό θάνατο, συγγενείς των θυμάτων στα πλάνα που βλέπουμε, οι οποίοι ξεσπούν σε λυγμούς για το κακό που τους βρήκε. Ράνια Καρατζαφέρη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ.